Στα επόμενα λεπτά θα μιλήσουμε για μια νέα πρωτοποριακή δυνατότητα εργασίας που μόλις ξεκίνησε στη χώρα μας, αλλά ταυτόχρονα και σε όλο τον κόσμο. Αυτή η παρουσίαση απευθύνεται σε κάθε άνθρωπο που αναζητά εργασία και είναι ανοιχτός σε σύγχρονες ιδέες απασχόλησης, σε όσους αναζητούν ένα νόμιμο, πλήρες ή συμπληρωματικό αυξανόμενο μηνιαίο εισόδημα, σε κάθε δικτυωτή που έχει προσπαθήσει ή προσπαθεί να πετύχει, σε ανθρώπους που θέλουν πλήρη οικονομική ανεξαρτησία και ψάχνουν την ευκαιρία για να το πετύχουν. Πριν ξεκινήσουμε, προτείνω να χαμηλώσετε το κινητό σας, να συγκεντρωθείτε και βέβαια να παρακολουθήσετε μέχρι το τέλος αυτό το βίντεο. Αυτή η ιδέα ίσως αποτελεί για εσάς το κλειδί για την επιτυχία. Όλοι καταναλώνουμε για διατροφή, για διασκέδαση, για την υγεία, για διακοπές, για τα ρούχα μας, για τον καλοπισμό μας και για διάφορες άλλες αγορές υπηρεσιών ή προϊόντων. Όμως, η οικονομική κρίση στη σύγχρονη καταναλωτική κοινωνία έχει δημιουργήσει προβλήματα για τους καταναλωτές αλλά και για τις επιχειρήσεις. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα των επιχειρήσεων είναι η μείωση του τζίρου τους. Αυτό έχει συμβεί για δύο λόγους. Πρώτον, λόγω της μείωσης των πελατών καταναλωτών. Σε αυτό έχει συντελέσει η αύξηση του ανταγωνισμού, η ανάπτυξη υπερκαταστημάτων, η στροφή των καταναλωτών σε αγορές στο ίντερνετ και ούτω καθεξής. Ο δεύτερος λόγος είναι η μείωση της ρευστότητας των καταναλωτών. Η οικονομική κρίση οδήγησε σε αύξηση της ανεργίας, σε μειώσεις μισθών κλπ. Και το αποτέλεσμα είναι οι λιγότεροι πελάτες να ξοδεύουν όλο και λιγότερα χρήματα για τις καταναλωτικές ανάγκες τους. Ας δούμε την αντίδραση των επιχειρήσεων και των καταναλωτών στην οικονομική κρίση. Οι επιχειρήσεις προσπαθούν να προσελκύσουν νέους καταναλωτές προσφέροντας ωφέλη και εκπτώσεις. Παράλληλα αναζητούν τον εξυγχρονισμό χρησιμοποιώντας τις νέες τεχνολογίες διαφήμισης μέσω του ίντερνετ και των mobile apps, τις εφαρμογές δηλαδή για τα κινητά. Οι καταναλωτές από τη δική τους πλευρά αναζητούν τις επιχειρήσεις που θα επωφεληθούν από τις αγορές τους για να εξοικονομούν χρήματα καθημερινά. Η έλλειψη ρευστότητας έχει οδηγήσει σε αυτό εξάλλου. Λαμβάνοντας υπόψη τα παραπάνω δεδομένα, άνθρωποι με εμπειρία στο χώρο του σύγχρονου εμπορίου και του internet marketing γέννησαν μια εξαιρετική ιδέα και παράλληλα μια σπουδαία ευκαιρία εργασίας για όλους. Την Ολυμπιακή ιδέα. Τι είναι η Ολυμπιακή ιδέα? Είναι μια παγκόσμια καταναλωτική κοινότητα, ένα παγκόσμιο website και παράλληλα μια εφαρμογή για κινητά που ενώνει τις επιχειρήσεις με τους καταναλωτές, παρέχοντας και στις δύο πλευρές περισσότερα προνόμια. Ας δούμε πώς λειτουργεί. Δημιουργούμε δίκτυο με επιχειρήσεις που γίνονται μέλη με στόχο να αυξήσουν το πελατολόγιο τους, προσφέροντας ωφέλη ή εκπτώσεις σε καταναλωτές. Παράλληλα δημιουργούμε δίκτυο από καταναλωτές που γίνονται μέλη και αναζητούν ωφέλη ή εκπτώσεις από επιχειρήσεις. Με την Ολυμπιακή ιδέα καλύπτονται τα συμφέροντα όλων των ανθρώπων. Οι καταναλωτές βρίσκουν τις επιχειρήσεις που αναζητούν για να εξοικονομήσουν χρήματα από τις αγορές τους και οι επιχειρήσεις κερδίζουν νέους πελάτες και τζίρο. Ας δούμε αναλυτικά τα προνόμια των επιχειρήσεων. Κάθε συμβεβλημένη επιχείρηση αποκτά διαφήμιση στο ίντερνετ σε όλους τους επισκέπτες στο site μας και τη δυνατότητα να παρέχει εκπτώσεις είτε μόνιμες είτε με ημερομηνία λήξης σε όλα τα μέλη καταναλωτές της Ολυμπιακής ιδέας στο site μας. Παράλληλα όμως αποκτά και εργαλεία για το ίντερνετ που την εξυγχρονίζουν και της δίνουν διαδικτυακές δυνατότητες διαφήμισης. Ας τα δούμε αναλυτικά για να γίνει κατανοητό το όφελος που έχουν οι επιχειρήσεις. Κάθε συμβεβλημένη επιχείρηση αποκτά το δικό της διαφημιστικό slide που το διαμορφώνει όπως εκείνη θέλει ανάλογα με το είδος και το αντικείμενο της απασχόλησής της. Αυτό διαφημίζεται στο site μας και όποιος κάνει κλικ πηγαίνει στη δική της ψηφιακή βιτρίνα, δηλαδή ένα μονοσέλιδο website που της παρέχουμε που μπορεί να βάλει φωτογραφίες, βίντεο, πληροφορίες καθώς και τα στοιχεία της επιχείρησης. Όποιος κάνει κλικ στο κουμπί που βρίσκεται σε αυτή τη σελίδα πηγαίνει στο δικό της e-shop ή στο δικό της επίσημο website αν έχει. Αν δεν έχει, έχουμε φροντίσει και γι' αυτό, καθώς παρέχουμε σε όλες τις επιχειρήσεις και το δικό τους πλήρες αναλυτικό e-shop. Αυτές τις σελίδες η επιχείρηση μπορεί να τις χρησιμοποιήσει όπου θέλει για να διαφημιστεί και εκτός του δικού μας website. Ενώ όλες αυτές οι παροχές και η διαφήμιση θα στοίχιζαν χιλιάδες ευρώ για τον επιχειρηματία, στο site Olympic Idea
παρέχονται στις συμβεβλημένες επιχειρήσεις με ετήσιο κόστος μόλις 120 ευρώ και χωρίς καμία άλλη απολύτως επιβάρυνση πάνω στο τζίρο τους. Πάμε τώρα να δούμε τα προνόμια των μελών. Τα προνόμια δηλαδή που έχουμε εμείς. Ως μέλη στην Ολυμπιακή Ιδέα αξιοποιούμε την ενωμένη αγοραστική δύναμή μας. Αποκτάμε πρόσβαση σε εκπτώσεις και παροχές επιχειρήσεων σε τοπικό, πανελλαδικό και παγκόσμιο επίπεδο. Εξοικονομούμε δηλαδή χρήματα από τις αγορές και τις καταναλωτικές ανάγκες μας. Παράλληλα, αποκτάμε κωδικό ανεξάρτητου συνεργάτη στην εταιρεία και δυνατότητα να εργαστούμε για να διαδώσουμε την Ολυμπιακή Ιδέα και σε άλλα μέλη και σε επιχειρήσεις για να δημιουργήσουμε εισόδημα με τον τρόπο που θα δούμε σε λίγο. Με αυτή την ιδέα μας δίνεται η δυνατότητα για ανεξάρτητη εργασία από εργοδότες, για εισοδήματα χωρίς όρια και για ελευθερία επιλογής ωραρίου εργασίας. Πριν μιλήσουμε για το επιχειρηματικό πλάνο και τη μέθοδο δημιουργίας εισοδήματος, να μιλήσουμε για το κόστος. Για να γίνουμε συνεργάτες σε κάποια επιχείρηση θα χρειαζόμασταν χιλιάδες ευρώ. Επίσης, για να έχουμε πρόσβαση σε ειδικές εκπτώσεις που μας εξοικονομούν χρήματα στις αγορές μας, το κόστος θα μπορούσε να ήταν εκατοντάδες ευρώ. Στην Ολυμπιακή Ιδέα δεν χρειάζονται χιλιάδες ευρώ. Δεν χρειάζονται καν εκατοντάδες ευρώ. Όσο απίστευτο κι αν φαίνεται, το μηνιαίο κόστος για να είμαστε μέλη και συνεργάτες της εταιρείας είναι μόλις 28 δολάρια, περίπου δηλαδή 20 ευρώ. Με περίπου 70 λεπτά τη μέρα δηλαδή, αποκτάμε και πρόσβαση στις ειδικές εκπτώσεις, αλλά και δυνατότητα για εργασία στην επιχείρηση. Πάμε να δούμε τώρα το επιχειρηματικό πλάνο, πώς πληρωνόμαστε δηλαδή. Η εταιρεία δίνει δύο δυνατότητες δημιουργίας εισοδήματος. Πρώτον, με συστάσεις επιχειρήσεων από κάθε περιοχή του κόσμου. Μπορούμε δηλαδή να συστήσουμε επιχειρήσεις στη γειτονιά μας, στην πόλη μας, στη χώρα μας, σε όλο τον κόσμο και να πληρωθούμε όπως θα δούμε. Δεύτερον, μπορούμε να συστήσουμε μέλη καταναλωτές που αναζητούν εκπτώσεις ή αναζητούν όπως και εμείς μία ευκαιρία για εργασία και οικονομική επιτυχία. Ας τα δούμε αναλυτικά. Πρώτα, πώς πληρωνόμαστε από συστάσεις επιχειρήσεων. Για κάθε επαγγελματία ή επιχείρηση που συστήνουμε στην Ολυμπιακή Ιδέα, αυτή πληρώνει 120 ευρώ για να συμβληθεί με την εταιρεία. Εμείς θα πάρουμε ως αμοιβή για τη σύστασή μας έως 100 από τα 120 ευρώ. Ναι, καλά άκουσατε. Ας κάνουμε ένα παράδειγμα για να το καταλάβουμε καλύτερα. Αν το Μάρτιο συστήσουμε 10 επιχειρήσεις στην Ολυμπιακή Ιδέα, θα πληρωθούμε 1000 ευρώ. Αν και τον Απρίλιο συστήσουμε 10 επιχειρήσεις, θα πληρωθούμε και πάλι 1000 ευρώ. Πέρα από την τεράστια αμοιβή που δίνει η εταιρεία, υπάρχει κάτι που είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό. Αν τον Μάρτιο του επόμενου έτους κάνουμε 5 συστάσεις επιχειρήσεων, θα πληρωθούμε 500 ευρώ και επιπλέον 1000 ευρώ για τις ανανεώσεις συνδρομών των επιχειρήσεων που είχαμε συστήσει το προηγούμενο έτος τον συγκεκριμένο μήνα. Δημιουργούμε δηλαδή ένα σταθερό, αυξανόμενο, μηνιαίο εισόδημα συστήνοντας επιχειρήσεις. Αυτή είναι η μία επιλογή που έχουμε. Ας δούμε τώρα και τη δεύτερη δυνατότητα εισοδήματος από συστάσεις των μελών. Για συστάσεις μελών, η εταιρεία πληρώνει με πολλούς τρόπους, ανάλογα με την απόδοσή μας. Οπότε σε αυτό το σημείο προτείνω να συγκεντρωθείτε λίγο περισσότερο στις διαφάνειες που ακολουθούν για να γίνουν κατανοητές οι αμοιβές που προκύπτουν. Υπάρχουν 6 τρόποι πληρωμής. Το 3 and you are free club, το appreciation bonus από προσωπικές συστάσεις, το matrix bonus, το matching bonus, το leadership bonus που είναι η αμοιβή των ηγετών και το car bonus. Ας τα δούμε ένα-ένα. Το 3 and you are free είναι ένας εξαιρετικός πρώτος και εύκολος στόχος για κάθε μέλος. Σύστησε 3 νέα μέλη και μετέχεις εντελώς δωρεάν στην εταιρεία. Πρακτικά, τα κέρδη που δημιουργούνται μηνιαίως με 3 συστάσεις καλύπτουν ακριβώς το κόστος της συμμετοχής. Πρόκειται για βραχυπρόθεσμο στόχο που δίνει ορμή στην ανάπτυξη από τη μία και σταθερότητα στο δίκτυο των μελών από την άλλη. Ο δεύτερος τρόπος που πληρωνόμαστε είναι το appreciation bonus. Αυτή η αμοιβή προκύπτει με βάση τις προσωπικές συστάσεις των μελών που έχουμε κάνει. Πώς λειτουργεί? Είπαμε ότι με τις πρώτες 3 προσωπικές συστάσεις πετυχαίνουμε το 3 and you are free club και μετέχουμε δωρεάν ως μέλη. Για κάθε μία επιπλέον προσωπική σύστασή μας πληρωνόμαστε κάθε μήνα από 7 δολάρια. Δηλαδή για την 4η, 5η, 10η, 100η σύσταση που θα κάνουμε θα πληρωνόμαστε με 7 δολάρια κάθε μήνα.
αναφέρω ότι δεν είναι εφάπαξ αμοιβή, αλλά είναι μία επαναλαμβανόμενη κάθε μήνα αμοιβή για κάθε προσωπικό συνεργάτη μέλος που έχουμε κάνει. Για παράδειγμα, αν έχουμε κάνει 20 προσωπικές συστάσεις, οι 3 πρώτες μας δίνουν το free club και οι επόμενες 17 μας δίνουν από $7, δηλαδή ένα μηνιαίο παθητικό εισόδημα $119 το μήνα. Αν συστήσουμε 50 προσωπικές συστάσεις, θα πληρωνόμαστε για τις 47 επί $7, δηλαδή $329 κάθε μήνα. Αντίστοιχα, με 100 προσωπικές συστάσεις, προκύπτει ένα παθητικό εισόδημα $679 το μήνα. Ο επόμενος τρόπος που πληρωνόμαστε είναι το Matrix Bonus. Τι λέει αυτό? Κάθε μέλος που ξεκινά λαμβάνει μία θέση στον πίνακα μελών της εταιρείας. Κάτω από αυτή τη θέση υπάρχουν 3 ελεύθερες θέσεις για να τοποθετηθούν νέα μέλη, είτε από εμάς, είτε από τον συνεργάτη που μας σύστησε, είτε από κάποιον άλλον από την ομάδα πάνω από εμάς. Αντίστοιχα, όταν κάθε μία θέση από αυτές τις 3 καταλαμβάνεται, ανοίγουν 3 νέες ελεύθερες θέσεις, οπότε στο επόμενο δεύτερο επίπεδο μας έχουμε 9 θέσεις στο Matrix μας. Στο επόμενο επίπεδο οι θέσεις είναι 27 και αυτό συνεχίζεται μέχρι το 8ο επίπεδό μας. Κάθε θέση που καταλαμβάνεται με κάποιο μέλος της εταιρείας δίνει σε εμάς ένα μηνιαίο εισόδημα $1. Με απλά λόγια, 100 μέλη ομάδα στο Matrix μας σημαίνει $100 κάθε μήνα εισόδημα. 300 μέλη σημαίνει $300. 1000 μέλη σημαίνει $1000 και ούτω καθεξής. Να κάνουμε κάποιες παρατηρήσεις σε αυτή την αμοιβή. Πρώτον, μέχρι το 5ο επίπεδο μπορεί να πληρώνεται κάποιο μέλος ακόμα και αν δεν έχει κάνει καμία προσωπική σύσταση στην εταιρεία. Με 6 προσωπικές συστάσεις ή με την επιλογή της τρίμηνης εκκίνησης, που θα δούμε παρακάτω, έχετε δυνατότητα αμοιβών μέχρι το 6ο επίπεδο, δηλαδή μέχρι $1092 το μήνα. Με 10 προσωπικές συστάσεις ή με την επιλογή της ετήσιας εκκίνησης, που θα δούμε και αυτή λίγο πιο μετά, ανοίγει το 7ο επίπεδο με δυνατότητα αμοιβών $3.279 το μήνα. Με 20 προσωπικές συστάσεις ανοίγει και το 8ο επίπεδο μας με δυνατότητα συνολικών αμοιβών $9.840 κάθε μήνα. Στο Matrix Bonus ο ένας βοηθάει τον άλλον στη δημιουργία εισοδημάτων. Πάμε τώρα να δούμε τον επόμενο τρόπο πληρωμής που πληρωνόμαστε, το Matching Bonus. Καθώς κάνουμε προσωπικές συστάσεις μελών στην Ολυμπιακή Ιδέα, αποκτάμε κάποιες βαθμίδες που αντιστοιχούν σε ποσοστά αμοιβών. Πώς ακριβώς λειτουργούν αυτά? Η κάθε μία από τις προσωπικές μας συστάσεις παίρνει και αυτή μία αμοιβή από τον προηγούμενο τρόπο πληρωμής που είδαμε από το δικό της Matrix Bonus. Η εταιρεία δίνει σε εμάς ένα έξτρα ποσοστό πάνω στις αμοιβές του κάθε προσωπικού συνεργάτη μας. Δηλαδή, ας δούμε 2 παραδείγματα για να καταλάβουμε το μέγεθος. Αν έχουμε συστήσει 10 μέλη στην εταιρεία και το κάθε ένα αμείβεται με $300 από το Matrix Bonus, εμείς θα πληρωνόμαστε 30% επί $300 επί 10 μέλη, δηλαδή $900 κάθε μήνα. Αν έχουμε συστήσει 50 μέλη που πληρώνονται από $300 από το Matrix Bonus τους, τότε η δική μας αμοιβή γίνεται 50% επειδή έχουμε ανέβει βαθμίδα επί $300 επί 50 μέλη, δηλαδή $7.500 το μήνα. Τα Matching Bonus είναι η πιο υψηλή αμοιβή που δίνει η εταιρεία και επιβραβεύει όσους εργάζονται και κάνουν συστάσεις μελών. Πάμε να δούμε και το Leadership Bonus. Αυτή η αμοιβή πληρώνει τους ηγέτες για την προσπάθεια τους. Ηγέτης θεωρείται κάποιος που έχει κάνει 20, 50 ή 100 προσωπικές συστάσεις και περισσότερες. Η εταιρεία μας πληρώνει ένα ποσό επιπλέον ως αμοιβή για κάθε μέλος που έχουμε στην ομάδα μας. Μας δίνει $1 επιπλέον αν είμαστε ζαφύρι, $2 επιπλέον αν είμαστε ζεμαράγδι και $3 επιπλέον αν είμαστε διαμάντι. Για παράδειγμα, για 200 μέλη στην ομάδα μας πληρωνόμαστε κάθε μήνα $200 ως ζαφύρι, $400 ως μαράγδι και $600 ως διαμάντι. Με 1000 μέλη ομάδα, το ζαφύρι πληρώνεται $1000 το μήνα, το σμαράγδι 2.000 και το διαμάντι 3.000 κάθε μήνα. Αναφέρω ότι αυτό το bonus πληρώνεται σε άπειρο βάθος στην προσωπική ομάδα μας, στους συνεργάτες δηλαδή που έχουν προκύψει από τις συστάσεις μας, τις συστάσεις αυτών και ούτω καθεξής μέχρι άπειρο βάθος
μέχρι να βρούμε άλλο συνεργάτη μας που να έχει κάποια βαθμίδα από αυτές. Οπότε παίρνει αυτός το μερίδιο που του αναλογεί από τη βαθμίδα του. Η τελευταία αμοιβή μας είναι το car bonus. Αν κάνουμε 20 προσωπικές συστάσεις και αποκτήσουμε ομάδα 300 μελών, η εταιρεία μας πληρώνει $300 κάθε μήνα για αγορά ή ενοικίαση αυτοκινήτου της επιλογής μας. Αν έχουμε δικό μας αυτοκίνητο, τοποθετούμε τα διακριτικά της εταιρείας σε αυτό και τότε μας καταθέτει το ποσό των $300 κάθε μήνα στο λογαριασμό μας. Ας δούμε τώρα πώς ξεκινάμε. Κάνοντας κλικ στην επιλογή συνέχεια, σας ανοίγει αυτή η σελίδα που σας δίνει τρεις επιλογές εκκίνησης. Η πρώτη είναι με τη μηνιαία εκκίνηση, η δεύτερη με την τρίμηνη και η τρίτη με την ετήσια. Στην τρίμηνη εκκίνηση αποκτάτε το δικαίωμα να συστήσετε επιχειρήσεις και να πληρώνεστε 60 ευρώ για κάθε σύσταση. Αποκτάτε δηλαδή τη βαθμίδα του Silver αυτόματα. Αν επιλέξετε την ετήσια εκκίνηση, που κατά τη γνώμη μου είναι και η καλύτερη επιλογή και προφανώς η δική μου επιλογή, τότε πληρωνόσαστε για κάθε σύσταση επιχείρησης από 100 ευρώ. Επιπλέον, αποκτάτε τη βαθμίδα του Platinum. Αν ξεκινήσετε με το τρίμηνο ή το ετήσιο πακέτο και κάνετε 3 προσωπικές συστάσεις, που σημαίνει για εσάς ότι θα έπρεπε να μετέχετε δωρεάν ως μέλος στην επιχείρηση, η εταιρεία σας καταθέτει το ποσό της συνδρομής σας που έχετε ήδη πληρώσει ως αμοιβή κάθε μήνα. Δηλαδή, με αυτές τις επιλογές αποκτάτε μόνο προνόμια από την εκκίνησή σας. Μόλις ξεκινήσετε, είτε επιλέξετε να εργαστείτε offline, δηλαδή με προσωπική επαφή, είτε επιλέξετε την online εργασία, η εταιρεία παρέχει εκπαιδευτικό υλικό εντελώς δωρεάν. Ο άνθρωπος που σας παρουσίασε ή σας προώθησε αυτό το βίντεο και οι συνεργάτες στην Ολυμπιακή Ιδέα θα είμαστε δίπλα σας στην προσπάθειά σας για επιτυχία. Εξάλλου, η δική σας επιτυχία είναι και δική μας. Σας καλωσορίζουμε στην Ολυμπιακή Ιδέα.